σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο ακόμη. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε κάτι με αμάξια. Λοιπόν, να το έχω και λίγο δυνατά. Πάμε. Πάει πολύ γρήγορα. Άρα τώρα θα πάρουμε αυτό εδώ. Ωραία, τώρα παιδιά θα βάλουμε αυτό το Mustang. Ωραία, πάμε. Πάει πολύ γρήγορα. Είναι πολύ δυνατό. Ωραία, είναι πολύ δυνατό το αμάξι. Ωραία, πάμε πάρα πολύ γρήγορα αυτή τη στιγμή. Και guys, γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε ναι ή όχι. Και κάπου εδώ παιδιά ήρθε το τέλος του βίντεο. Γεια σας.